Πολιτικό αεροδρόμιο της Καλαμάτας, προκειμένου να δείτε από κοντά. Είδατε και κάποια πλάνα από το ταξίδι μας με το υπέροχο αυτό αεροσκάφος σε μια μοναδική βόλτα με τον διευθυντή της σχολής, τον πιλότο, τον κύριο Δημητρόπουλο της Hero Aviation. Να δούμε όμως εδώ στο έδαφος ένα μάθημα διαφορετικό εκτός από τη θεωρία, για να μάθετε κι εσείς, να δούμε από κοντά τι ακριβώς είναι αυτό το αεροσκάφος και ποιες είναι οι προϋποθέσεις που πληρεί. Αεροσκάφος μονοκινητήριο. Όλοι οι πιλότοι ξεκινούν από ένα τέτοιο αεροσκάφος στην εκπαίδευσή τους. Βέβαια είναι έτσι ένα αεροσκάφος επιδόσεων. Όπως βλέπετε δεν είναι μόνο για 2 άτομα, δηλαδή για τον εκπαιδευτή και τον μαθητή. Παίρνει άλλα 2 ή 3 άτομα πίσω. Είναι πιστοποιημένο για 5 άτομα. Ο εξοπλισμός του από όργανα είναι πλήρης, ώστε να μπορεί να πετάει μέρα και νύχτα. Full IFR λέγεται, έχει αυτόματο πιλότο, όλα τα συστήματα επικοινωνιών και βέβαια GPS και τα λοιπά όργανα, και γενικά παρέχει στους μαθητές μας μια εκπαίδευση τέτοια ώστε όταν τελειώσουν να μπορούν να χρησιμοποιούν τα αεροπλάνα αυτά με άνεση. Νομίζω ότι δεν έχει καμία σχέση με αυτά που έχουμε δει από αερολέσχες, μια και το είχατε αναφέρει και θέλω να το ξεκαθαρίσουμε. Είναι κάτι πολύ διαφορετικό, κάτι που είναι αρκετά αξιόπιστο, γιατί έχουμε θέσει πολλές φορές και το θέμα της ασφάλειας στην εκπομπή. Ναι, αυτό το αεροσκάφος δεν είναι, όπως σας είπα, ένα μικρό εκπαιδευτικό διθέσιο αεροσκάφος. Είναι ένα αεροσκάφος πιο βαρύ, με μεγαλύτερο κινητήρα. Έχει δυνατότητα να πετάει 5 ώρες με τα καύσιμά του. Οι ταχύτητες του είναι μεγαλύτερες από τα ελαφρά αεροσκάφη των αερολεσχών και βέβαια η ασφάλεια του είναι πολύ μεγαλύτερη. Είναι εύκολο στη χρήση, στο να μάθει κανείς, γιατί δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι με αυτό εκπαιδεύονται και της πολεμικής αεροπορίας σε πρώτη φάση. Ναι, είναι, όπως εγώ σας είπα, η δική μου αντίληψη είναι ότι το αεροσκάφος είναι εύκολο. Μπορεί κάποιος να μάθει να πετάει πολύ εύκολα. Αυτό που χρειάζεται είναι γνώσεις θεωρητικές. Γι' αυτό και επιμένω ότι πρέπει οι μαθητές να διαβάζουν τα μαθήματά τους και θα μάθουν να πετάνε σίγουρα. Βέβαια αυτό το αεροσκάφος θέλει μια μεγαλύτερη εκπαίδευση, γιατί είναι λίγο πιο πολύπλοκο, έχει μεγαλύτερες δυνατότητες. Να μας εξηγήσετε σε γενικές γραμμές τι περιλαμβάνει, γιατί είπαμε λίγο και για τα μηχανήματα και για τη δυνατότητα να πετάει κανείς βράδυ, και για το θέμα της ασφάλειας, έτσι σαν να ξεναγηθούμε θα λέει κανείς. Ωραία. Λοιπόν, το αεροσκάφος αυτό, όπως βλέπετε, έχει τα όργανα επικοινωνίας του, είναι όλα διπλά. Δηλαδή... Μπορεί να μας βοηθήσει και ο Χρήστος ο Ζέρβας για να δούμε λίγο τα όργανα, Χρήστο, έτσι όπως είσαι, έτσι, μπράβο. Ωραία. Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε από την άνεση, με την έννοια ότι οι περισσότεροι δεν είναι ειδικοί στα όργανα του αεροσκάφους, άρα βλέπετε ότι το αεροσκάφος είναι ένα αεροσκάφος όπως είναι ένα αλλιώταχυ αυτοκίνητο, δηλαδή έχει μια θέση πίσω για 2 ή 3 άτομα και 2 καθίσματα μπροστά, δερμάτινα, αναπαυτικά, φαντάζομαι ότι αισθάνεστε άνετα. Τα πόδια είναι μακριά, είναι άνετα, δηλαδή δεν είναι κάποιος μέσα στριμωγμένος. Έτσι λοιπόν μιλάμε για ένα άνετο αεροσκάφος ως προς τους επιβάτες και τους χειριστές. Τώρα όλα τα όργανα του είναι διπλά για λόγους ασφαλείας. Δηλαδή το αεροσκάφος έχει 2 ασυρμάτους, έχει 2 ραδιοπυξίδες και μία ακόμα πυξίδα μαγνητική, έτσι. Για λόγους ασφαλείας, όπως είπαμε. Έχει αυτό το μηχάνημα εδώ, το transporter, το οποίο δείχνει συνεχώς στα ραντάρ της Ελλάδος σε ποιο ύψος κινούμαστε και εκπέμπει συνεχώς το όνομα του αεροσκάφους, το ύψος, και τους δίνει το ίχνος μας, άρα ξέρουν όλοι όταν πετάμε πού βρισκόμαστε. Έχει αυτόματο πιλότο, που σημαίνει ότι σε μεγάλα ταξίδια μπορεί ο χειριστής να βάζει τον αυτόματο πιλότο και το αεροσκάφος ακολουθεί την πορεία που του έχει δώσει, ώστε να μην είναι συνεχώς με τα χειριστήρια στο χέρι. Αυτό είναι πολύ μεγάλη ευκολία και... Ναι, αυτό δεν υπάρχει σε αεροσκάφη εκπαιδευτικά αερολεσχών. Δηλαδή, καμία αερολέσχη δεν έχει αεροσκάφος με αυτόματο πιλότο. Εμείς έχουμε λόγους που έχουμε πάρει ένα τέτοιο αεροσκάφος. Θέλουμε οι χειριστές μας όταν τελειώσουν, επειδή θα συνεχίσουν για επαγγελματικό πτυχίο ή έστω και οι ερασιτέχνες, να έχουν μια εκπαίδευση τέτοια που να τους δίνει τη δυνατότητα να πετάνε αεροσκάφη πιο πολύπλοκα.
Όλα τα υπόλοιπα που βλέπουμε. Τα υπόλοιπα που βλέπετε είναι η ταχύτητα, η ένδειξη της ταχύτητας. Βλέπετε το αεροσκάφος μπορεί να πάει 160 ναυτικά μίλια, που σημαίνει γύρω στα 300 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτός είναι ο ορίζοντας που ο χειριστής βλέπει αν το αεροσκάφος πετάει ευθεία και οριζόντια. Εδώ είναι το υψόμετρο που μας δείχνει σε πόσα πόδια, είναι σε πόδια το υψόμετρο, έτσι είναι σε... Και για να είναι κάποιος ασφαλής πρέπει να φτάσει περίπου μέχρι πού, αυτό το αεροσκάφος? Το αεροσκάφος έχει δυνατότητα να πάει μέχρι 13.000 πόδια. 13.000 πόδια είναι ένα μεγάλο ύψος. Βέβαια, επειδή η καμπίνα του δεν συμπιέζεται, όπως τα αεροσκάφη τα επιβατικά που γνωρίζουμε, είναι σαν να ανεβείτε στην κορυφή ενός πολύ υψηλού βουνού. Δηλαδή θα πρέπει να είναι και σωματικά κάποιος εντάξει, ώστε να αντέχει σε έλλειψη οξυγόνου κτλ. Δεν υπάρχει λόγος να πάμε βέβαια τόσο ψηλά. Συνήθως πετάμε. Απλώς μιλάμε για τις προϋποθέσεις. Ναι. Το αεροπλάνο έχει δυνατότητες να πάει 13.000 πόδια. Όλα τα άλλα όργανα που βλέπετε είναι οι ραδιοπυξίδες του. Είναι όργανα που μας βοηθάνε να βρίσκουμε την πορεία μας, την κατεύθυνσή μας. Επειδή η τεχνολογία, βέβαια και αυτό βέβαια που είναι ένα βασικό όργανο εδώ, το οποίο λέγεται AirNav, δηλαδή μπορούμε να βάλουμε το ταξίδι μας, που ακριβώς θέλουμε να πάμε, και αυτό συνεργάζεται με τον αυτόματο πιλότο ώστε να μπορέσει μετά να ακολουθήσει την πορεία μόνο του. Άρα και να μην έχουμε επαφή με το έδαφος, δηλαδή να μην βλέπουμε καθόλου, μπορεί το αεροπλάνο με τις ραδιοπυξίδες να πάει στο σημείο που του έχουμε επιλέξει. Να ρωτήσω κάτι που δεν ξέρω αν θα ακουστεί και περίεργο, γιατί για εμάς τους κοινούς θνητούς εισαγωγικά. Πόσο εύκολο είναι αυτό να δημιουργηθεί κάποια εμπλοκή, κάποιο πρόβλημα και να χάσεις τον προορισμό σου αν είσαι πολύ νέος και... Ωραία, όπως σας είπα, υπάρχει αυτό το transponder το οποίο δίνει το στίγμα μας συνεχώς. Αυτό εδώ που βλέπετε δίνει συνεχώς το όνομα του αεροσκάφους, το ύψος και την πορεία του. Και βέβαια σας είπα ότι έχουμε και δύο ασυρμάτους. Αυτό σημαίνει ότι ο χειριστής όποτε αισθανθεί ανασφαλής ή δεν ξέρει που είναι, ή τα όργανά του δεν δουλεύουν, ή έχει χάσει την επαφή του με ένα ραδιοφάρο, ραδιοπυξίδα, μπορεί να καλέσει σε μια συχνότητα και να ζητήσει πληροφορίες. Δηλαδή να ζητήσει από τα ραντάρ να τον καθοδηγήσουν. Επομένως έχουν μελετηθεί όλα και είναι όλα υπό έλεγχο. Σαφώς, τα αεροπλάνα σας είπα ότι πετάνε με μεγάλη ασφάλεια. Δηλαδή οι διαδικασίες των αεροσκαφών είναι τέτοιες που εξασφαλίζουν ασφάλεια πτήσεων. Και ένα αεροσκάφος αυτό έχει κάνει περίπου πόσες ώρες πτήσεων? Αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει 1.500 ώρες πτήσης, που σημαίνει ότι μπορεί να πετάει ακόμα άλλες 500 ώρες πριν γίνει η γενική επισκευή του κινητήρα. Όπως σας είπα, τα αεροσκάφη κάθε 50 ώρες κάνουν service. Άρα λοιπόν αθροίζουμε τις ώρες, όταν φτάσουμε στις 2.000 ώρες θα βάλουμε ένα καινούριο κινητήρα και θα ξαναπάμε πάλι 2.000 ώρες. Τα αεροσκάφη δεν γερνάνε όπως τα αυτοκίνητα, διότι όλα τα μέρη τους αλλάζουν ή βάσει των ωρών πτήσεως ή βάσει του χρόνου που περνάει, ό,τι έρθει πρώτο. Και από θέμα ασφάλειας είπαμε είναι ένα αεροσκάφος όπως όλα τα υπόλοιπα, έχει τα πάντα, σε αντίθεση ενδεχομένως με αυτά των αερολιοσκών που επίσης πληρούν τις προϋποθέσεις, αλλά αυτό έχει και όλα όσα τέλος πάντων απαιτούνται, έτσι. Τα αεροσκάφη είναι όλα ασφαλή, είτε ανήκουν σε αερολέσχες είτε σε ιδιωτικές εταιρείες, είναι όλα ασφαλή, γιατί σήμερα στην Ελλάδα υπάρχει ένα σύστημα ελέγχου της αξιοπιστίας της αξιοπλοείας των αεροσκαφών και έτσι δεν μπορεί να ξεφύγει κανένας από εκεί, αναγκασμένοι να πληρούν όλες τις προϋποθέσεις. Απλά αυτό το αεροσκάφος έχει μεγαλύτερες επιδόσεις. Και δυνατότητες είναι αυτό που λέγαμε. Δεν ξέρω αν έχουμε κάτι άλλο να δούμε. Τα σέρβις τους είπατε και στην διάρκεια της συζήτησης που είχαμε στη σχολή σας γίνονται, και κάποιος να ξεχαστεί δεν υπάρχει περίπτωση, γιατί έχει να κάνει και με την εταιρεία και με την νομοθεσία. Έτσι. Σωστά, υπάρχει ένας οργανισμός συντήρησης αεροσκαφών ο οποίος ελέγχει κάθε ώρα που πετάμε, παίρνει τις ώρες, τα λεπτά για να είμαι ακριβής, πτήσεις, και όταν βλέπει ότι πλησιάζουμε τις 50 ώρες στέλνει ένα εξουσιοδοτημένο συνεργείο το οποίο κάνει το σέρβις των 50 ωρών. Αυτό που προβλέπεται από το maintenance, από τον κατασκευαστή του αεροσκάφους. Σε αντίθεση με τα μεγάλα αεροσκάφη, με ένα Boeing, με οτιδήποτε άλλο, από τη στιγμή που έχουμε ένα ελικοφόρο που μπορεί όμως να μεταφέρει μια οικογένεια, πόσο πιο ασφαλής, παρά το γεγονός ότι πολύ απλά λαϊκά να το πούμε δεν γεμίζει το μάτι, μπορεί να νιώθει κάποιος? Να σας πω, εμείς που πετάμε αυτά τα ελαφρά αεροσκάφη, όταν μπαίνουμε στα μεγάλα δεν αισθανόμαστε τόσο άνετα. Μπορεί να σας φαίνεται περίεργο αυτό, αλλά εγώ πετώντας αυτό το αεροσκάφος ξέρω ότι ό,τι και να μου συμβεί, σε ένα χώρο 200-300 μέτρων, ένα μικρό δρόμο ή ένα μικρό χωράφι, θα προσγειωθώ με ασφάλεια.
Όπως καταλαβαίνετε, αυτή η δυνατότητα δεν υπάρχει στα μεγάλα. Μετά θα έχετε ακούσει για παράδειγμα ότι αν μπουν πουλιά στον κινητήρα ενός jet έχει πρόβλημα. Εδώ, όπως βλέπετε, δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Είναι η προπέλα. Δυστυχώς αυτό που θα συμβεί θα σκοτώσει το πουλί. Το αεροπλάνο δεν θα πάθει τίποτα. Έτσι θεωρούμε ότι τα υλικοφόρα αεροσκάφη είναι πιο ασφαλή από τα jet, στατιστικά πάντα. Και για τα υπόλοιπα, τα εξωτερικά μέρη που μας βοηθάει ο Χρήστος να δούμε έτσι κλείνοντας, μια και αναφερθήκαμε σε όλο το... Αυτό είναι ένα αεροσκάφος, όπως βλέπετε, χαμηλοπτέρυγο, σε αντίθεση με άλλα αεροσκάφη που έχουν τα πτερίγια τους ψηλά. Αυτό δίνει μεγαλύτερη σταθερότητα στις προσγειώσεις του. Έτσι κι αλλιώς βλέπετε τα συστήματα των καυσίμων που έχει και στα δύο φτερά. Έχει μια δεξαμενή αριστερά και μια δεξιά. Παίρνουν 100 λίτρα η κάθε δεξαμενή, συνολικά δηλαδή 204 λίτρα καυσίμου, με τα οποία μπορεί το αεροσκάφος να πετάει 5 ώρες, όπως είπαμε. Μας δείχνει τώρα ο Χρήστος και την δεξαμενή που λέτε. Χαμηλά φτερά μας έλεγε Χρήστο, γιατί δεν ξέρω πόσο εύκολα μπορείς να ακούς μια και είμαστε στο αεροδρόμιο, και νομίζω ότι το μόνο που απομένει είναι να κάνουμε μια πτήση στον αέρα για να το διαπιστώσουμε. Ωραία. Ξεκινάμε λοιπόν.